Γεια σας παιδιά, ακόμα λοιπόν. Σήμερα όπως βλέπετε είμαι ο Χρήστος και είμαι στο κανάλι The Two Bros. Και σήμερα όπως βλέπετε έχουμε αγοράσει τα γκόγκι. Είναι ένα κορεάτικο παιχνίδι το οποίο το έχει Squid Game σειρά 2. Και γενικά είναι πάρα πολύ διάσημο παιχνίδι. Και σήμερα το αγόρασα για να σας δείξω πώς παίζεται. Η τιμή του έκανε 3 ευρώ παιδιά. Και σήμερα θα σας το δείξω, θα σας το κάνω unboxing και θα σας δείξω πώς παίζεται. Παιδιά, είναι πλαστικό. Ναι. Ακουμπάω ένα πλαστικό σαν τα χοροπηδικά μπαλάκια μου μοιάζει. Όχι. Λοιπόν, είναι πολύ διάσημο. Και όπως βλέπετε αυτά εδώ πέρα τα γκόγκι. Έχουν τα σχήματα από τους guards του Squid Game παιδιά. Και πάμε να σας δείξω πώς παίζετε λοιπόν. Αυτό. Και παίρνουμε ένα και το πετάμε στο αέρα και το πιάνουμε. Συνέχεια παίρνουμε ένα δεύτερο και το πετάμε. Και το πιάνουμε στον αέρα. Μετά πάμε το και κάνουμε το ίδιο. Ήταν 5, απλά το έχασε. Ήταν 1, 2, 3, 4, 5 εδώ. Σπιτάκι. Απλά το έχασε. Και τώρα προσπαθώ, Να προσπαθήσω ή όχι τώρα.